1, 2, 3, 4. Τι να πω, ούτε ξέρω, έχω ασπάσει ιδέα. Μου λένε όλοι χαλάρωση, η ζωή είναι ωραία. Τι να κάνω, χαλαρώνω ρε παιδιά, τι άλλα νέα. Τους ξαφνιάζει το γεγονός που δεν μιλώ οχιδέα. Είπα γιατί να χαλιέ, με το ρίξα στο χάβαλε. Και με ένα μικρόφωνο στο χέρι κάνω τζερτζελέ. Σιγά μη σκάσω, τι λένε ρε. Αν και μαθημένος με τα λίγα, και πάλι κομπλέ. Φτάνει που περνάω καλά, ξέρεις τα κλασικά. Λες να αλλάξει κάτι, τι λες εσύ. Λες μήπως να φταίει που δεν την έχω ψάξει. Άλλος ένας κλασικός μαλάκας Έλληνας ό,τι κάτσει. Φταίω που δεν σπούδασα και δεν ξέρω τι είναι η μίζα. Είδα κι αυτούς που σπούδασαν τα κάνανε κορνίζα. Ρουφιάνου σου ρουφιάνου και πολλά χαραμοφάγια. Άλλοι τρώνε του αγλέωρα κι άλλοι τα ποφάγια. Είμαστε ό,τι να είναι, ό,τι κάτσει κι όπου μας πάει. Τρέλα που κουβαλάμε, αυτή ξύπνιους μας κρατάει. Κλέφτες στο πινατόρι ρουφιάνι, όλο μόστρα μουρι και φεύγει. Η Ελλάδα μπορεί να πεθάνει, ο Έλληνας όμως ποτέ. Είμαστε ό,τι να είναι κι ό,τι κάτσει πόλικη τρέλα. Άμα θέλεις ρε μεγάλε στην παρέα, έλα πάτσι τσάτσι. Εντάξει βουλευτές και παπαράτσι, μας γαμάνε όλοι τους σε μια νέα στάση. Κοντρολάρουνε τα μίντια, μου το είχε πει η μίδια. Σε ένα χασοκούτι λένε όλοι τους τα ίδια. Άρες μάρες κουκουνάρες λένε όλοι τους φαφάρες. Κοντρές οι κοινιές τους στα μυαλά τους έχουν ζάρες. Καρτογιακάδες με μια παλίτσα ρε στο χέρι. Μα εκείνοι είναι που κάνουν το ταραφέρι. Εφορία και καράτσια, ΟΤΕ και ΔΕΗ. Όμως οι 300 ζουν μες στην κλειδί. Με πισίνες πιταρώνες, απολαμβάνουν τις κορώνες. Λέγοντας τα μίντια τις πιο μεγάλες όμες. Οι πλάτες στη Βουλή διψούν για το χαρτί, πίνοντας το αίμα του ανήλικου MC. Εσύ, θες για όλα στη Βουλή. Εσύ, ποιος εγώ που κάνεις τα πάντα για το χαρτί. Εσύ, όχι εσύ. Εσύ πολιτικά τι είναι εσύ. Εσύ, ποιος εγώ, εσύ, όχι εγώ, εσύ. Εσύ που δεν έχω καν χαρτί. Η γιαγιά μου όταν χέσει δεν μπορεί να σκουπιστεί. Βάλτε είναι στο πιτέ. Να πληθεί. Δεν έχουμε ούτε νερό ρε μαλάκα. 1, 2, 3, 4. Είμαστε ό,τι να είναι, ό,τι κάτσει κι όπου μας πάει. Έλα που κουβαλάμε, αυτή ξύπνους μας κρατάει. Έρθες στο πινά